Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πόσες φορές σας έχει τύχει να έχετε φτιάξει μακαρόνια με κιμά ή με σάλτσα και να σας έχουν περισσέψει μακαρόνια τα οποία δεν ξέρετε τι να τα κάνετε και δεν σας αρέσει να τα φάτε σκέτα με τυρί? Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω μια συνταγή στην οποία θα κάνουμε ανακύκλωση στα μακαρόνια. Πιστέψτε με, θα γίνει φανταστική και μπορεί να ταΐσει όλη την οικογένεια. Τα δε πιτσιρίκια σας είμαι σίγουρος θα την ελατρέψουν. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχουν μείνει αρκετά μακαρόνια, εμένα είναι περίπου 800 γραμμάρια, βέβαια ο καθένας όσο έχει, αν έχετε λιγότερα μπορείτε να κάνετε τη μισή διαδικασία, έτσι, ούτως ώστε να μην πετάξετε μακαρόνια. Λοιπόν, εδώ έχω μπέικον, το οποίο θα το κόψω σε μικρές λωρίδες. Μεταφέρουμε το μπέικον σε ένα τηγάνι. Το βάζουμε σε ένα τηγάνι, ανάβουμε τη φωτιά μας και περιμένουμε να τσιγαριστεί και να αναδείξει τα αρώματα που έχει το μπέικον. Έτσι, αν βρείτε και καπνιστό μπέικον είναι ακόμα καλύτερα. Βέβαια, στην προκειμένη περίπτωση μπορείτε να βάλετε αν θέλετε και γαλοπούλα. Έτσι, καπνιστή γαλοπούλα. Περιμένουμε λοιπόν να σοταριστεί. Θέλουμε να σοταριστεί καλά. Σοτάρουμε καλά, θέλουμε να φύγει η υγρασία και να τσιγαριστεί λιγάκι, να σοταριστεί. Έτσι. Να αλλάξει λίγο το χρώμα του. Ωραία. Το αφήνουμε ένα λεπτό ακόμα και είμαστε έτοιμοι. Μεταφέρουμε σε πιάτο. Εδώ έχω 5 μικρά αυγά ή θα βάλετε 4 μεσαία. Εντάξει. Εμάς οι κοτούλες μας έχουν ξεκινήσει τώρα να βγάζουν αυγά, οπότε τα κάνουν μικρά. Λίγο αλάτι, γιατί θα βάλουμε τα τυριά μας μέσα, πιπέρι. Εγώ ξέρετε κλασικά βάζω λίγη καπνιστή πάπρικα, μου αρέσει πάρα πολύ. Όσοι δεν τους αρέσει, σε όσους δεν αρέσει, απλά δεν τη βάζουν. Ωραία. Εδώ έχω 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Ανακατεύω. Σε ένα μπολ μεγάλο θα βάλω τα μακαρόνια μου. Έτσι. Μπορείτε να βάλετε όσα μακαρόνια θέλετε ή όσα σας έχουν περισσέψει. Θα προσθέσω ρεγκάτο, είναι 150 γραμμάρια. Ανακατεύω λίγο. Το μπέικον. Προσθέτω τώρα και τα αυγά με την κρέμα γάλακτος. Ανακατεύω καλά. Στο τηγάνι μου θα βάλω ένα κομματάκι βούτυρο. Έτσι, είναι 30-40 γραμμάρια, δεν είναι παραπάνω. Και το βάζουμε στη φωτιά να λιώσει λίγο. Αφού έλειωσε το βούτυρό μου θα βάλω μέσα το μείγμα μου. Απλώνω να πάει παντού και πάμε τώρα να συνεχίσουμε το ψήσιμο. Σε αυτό το σημείο θα βάλω πιπεράκι, λίγη καπνιστή πάπρικα, δεν τρέχει, λίγο τυρί, ανάβουμε τη φωτιά μας χαμηλά, έτσι, αν έχετε διαβάθμιση μέχρι το 9 θα το βάλετε στο 5, αν μέχρι το 3 θα το βάλετε στο 2, σκεπάζουμε και θα το αφήσουμε τουλάχιστον για 7 με 8 λεπτά να ξεκινήσει να ψήνεται. Βλέπετε βράζει. Θα το γυρίσουμε. Αφού βάλουμε ένα κομματάκι βούτυρο, το βούτυρο που θα χρειαστείτε δεν θα είναι πάνω από 30 με 40 γραμμάρια την κάθε φορά, έτσι. Λοιπόν, αφήνουμε τώρα για άλλα 8 με 10 λεπτά σε χαμηλή φωτιά να ψηθεί. Το φαγητό μας είναι έτοιμο, έτσι, πάμε να το μεταφέρουμε. Έτοιμο. Τώρα, τι μπορείτε να κάνετε? Μπορείτε να βάλετε τυράκι από πάνω και να το αφήσετε να λιώσει σιγά σιγά, γιατί είναι καυτό,
ή να το βάλετε στο φούρνο να του δώσει ένα ωραίο χρώμα. Αυτό είναι στη δική σας την κρίση. Έτσι, πώς θέλετε να το κάνετε. Αλλά 150 γραμμάρια είναι το τυρί αυτό. Σερβιρισμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις, και Γιώργος Ζόρις μαγειρικές απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια χαρά σας.